Καλησπέρα, στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για την τηλεϊατρική. Θα μου πείτε όμως, τι είναι η τηλεϊατρική που έχει και τόσο δύσκολο όνομα? Λοιπόν, η τηλεϊατρική χρησιμοποιεί διάφορα μηχανήματα, όπως μπορείτε να σκεφτείτε το οτιδήποτε, ιατρικά μηχανήματα, υπολογιστές, κινητά σε μερικές περιπτώσεις, διάφορα, για να βοηθάει τον γιατρό. Εδώ, αυτός είναι ο γιατρός και αυτός εδώ είναι ο ασθενής. Ο ασθενής όμως με τον γιατρό έχουν κάποια απόσταση. Για παραδείγματος χάρη ο γιατρός με τον ασθενή 500 χιλιόμετρα απόσταση και ο ασθενής μπορεί να είναι βαριά τραυματισμένος, μπορεί να μην έχει την οικονομική δυνατότητα να ταξιδέψει για να πάει στο γιατρό του. Το ίδιο μπορεί να γίνει και από τη μεριά του γιατρού, να έχει πολλά ραντεβού αλλά να είναι κάτι υπερβολικά πολύ επίγον, που να μην έχει το χρόνο να ταξιδέψει τα 500 χιλιόμετρα για να πάει από το νοσοκομείο στο σπίτι του ασθενή του. Οπότε εδώ μπαίνει στη μέση η τηλεϊατρική. Θα πείτε όμως τώρα, πόσο ο γιατρός μπορεί να επικοινωνήσει με τον ασθενή και τι βλέπει? Είμαστε ξανά εδώ, γιατρός με τον ασθενή που έχουν τα 500 χιλιόμετρα απόστασης. Ο γιατρός μέσω ειδικών προγραμμάτων παίρνει από τον ασθενή διάφορες πληροφορίες μέσω εικόνας και βίντεο και έτσι το βοηθάει να επιλύσει το πρόβλημά του και να βοηθήσει τον ασθενή του. Πάμε όμως τώρα να δούμε μερικά από τα πολλά πλεονεκτήματα που έχει η τηλεϊατρική. Το πρώτο πλεονέκτημα λοιπόν είναι η απομακρυσμένη περίθαλψη, που είπαμε ότι επιτρέπει στο γιατρό από όπου και να βρίσκεται να μπορεί να εξετάσει ή ακόμα πλέον τις μέρες μας να χειρουργήσει κιόλας στον ασθενή του και να του δώσει τη βοήθεια που χρειάζεται χωρίς να βρίσκονται μαζί. Δηλαδή, όπως είπαμε στο προηγούμενο παράδειγμα, ο γιατρός με τον ασθενή είχαν 500 χιλιόμετρα απόσταση, αλλά αυτό μπορεί να γίνει και από την άλλη άκρη του κόσμου. Δεύτερο πλεονέκτημα είναι η εκπαίδευση και η ενημέρωση. Ο ασθενής μπορεί να μαθαίνει για την υγεία του, για τις εξετάσεις του, για όλα αυτά μέσω του γιατρού του απομακρυσμένα, αλλά επίσης μπορεί ο γιατρός, ακόμα και ο καθημερινός πολίτης, να εκπαιδευτεί πάνω στην ιατρική χρησιμοποιώντας τις τηλεϊατρικής. Παραδείγματος χάρη, άμα ένας απλός πολίτης που θέλει να μάθει πρώτες βοήθειες, μπορεί να χρησιμοποιήσει την τηλεϊατρική για να κάνει διάφορα σεμινάρια, όπως επίσης ένας γιατρός μπορεί να παρακολουθήσει μεταπτυχιακά προγράμματα για κάποια ειδίκευση που θέλει να πάρει κτλ. Τρίτο και σημαντικότερο, συνεργασία επαγγελματιών υγείας. Δηλαδή, μπορούν δύο γιατροί να συνεργάζονται μαζί χωρίς να βρίσκονται στο ίδιο ιατρείο. Δηλαδή, άμα ένας ασθενής, ας πούμε, έχει χτυπήσει πολύ σοβαρά και χρειάζεται και παθολόγο και χειρούργο, μπορούν αυτοί οι δύο να συνεργαστούν μαζί, χρησιμοποιώντας και οι δύο το ίδιο πρόγραμμα, για να μπορούν να βοηθήσουν τον ασθενή χωρίς ο ασθενής να πρέπει να φύγει από το νοσοκομείο σε περίπτωση που είναι στα επίγοντα ή για οποιαδήποτε άλλη περίπτωση που δεν μπορεί να φύγει από το συγκεκριμένο χώρο που βρίσκεται. Τέλος, υπάρχει μεγάλη εξοικονόμηση χρόνου και κόστους, διότι όπως είπαμε, ο ασθενής δεν χρειάζεται να φύγει από το νοσοκομείο που βρίσκεται ήδη ή από το ιατρείο και έτσι δεν χρειάζεται να ταξιδέψει, όπως είπαμε στην αρχή που ο ασθενής με τον γιατρό είχαν 500 χιλιόμετρα διαφορά. Μπορεί ο ασθενής να βρίσκεται στο νοσοκομείο της πόλης του και ο γιατρός στο νοσοκομείο ή στο ιατρείο του και να μπορούν έτσι να επικοινωνήσουν και να τον εξετάσει, χωρίς ούτε να χρειάζεται να ξοδέψουμε ώρες να ταξιδέψει ο γιατρός ή ο ασθενής και χωρίς να χρειάζεται να υπάρχει κόστος μετακίνησης μεταξύ τους. Αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Ελπίζω να σας βοήθησα να κατανοήσετε τι είναι η τηλεϊατρική και πού μας χρησιμεύει, αλλά και ποια είναι τα πλεονεκτήματά της. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.